Σας μέρα, εδώ πέρα, η άλλη. Διότι όταν κάτσεις στον ίσιο της ελιάς, λες πω τι ωραίο, καταπληκτικό, μάθημα ιστορίας. Το διάβασμα εμένα πάντα μου άνοιγε την όρεξη. Α, ναι, πεινούσες μετά. Ναι, πρέπει να πας κάπου εκεί κοντά. Το θυμάσαι το ζευγαράκι εδώ πέρα? Βεβαίως, πώς δεν το θυμάμαι. Το αγαπημένο ζευγάρι. Τώρα βέβαια δεν ξέρω αν τσακώνονται στα μεσοδιαστήματα. Πάντα βγαίνουν έτσι αγαπητοί και αγκαλιασμένοι. Χρειάζεται και αυτό για να τονώνεις τον έρωτα καμιά φορά. Να μιλήσει όποιος θεωρεί ότι είναι αρχηγός της οικογένειας, παρακαλώ. Είσαι η μόνη. Άρε Γιώργη. Λέω απλώς σε συντομία, Αγγέλα Κατανά και Γιώργος Σιρημιάγκος πήγανε στα βόρεια, που είναι μικρότερη τουριστική ανάπτυξη αλλά καταπληκτική ομορφιά, και ζωντάνεψαν με την τέχνη τους και αυτό που κάνουν με την τρέλα που τους διακρίνει, τη γόνιμη, ζωντάνεψαν ορεινά χωριά, όχι μόνο το δικό σου ορεινό χωριό. Γίνανε προορισμός με την γεύση τους. Μπράβο σας, δεν το πείτε εσείς, το λέω εγώ. Μπράβο σας, μπράβο σας, μπράβο σας. Εμείς να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Την καλημέρα μας από την Κίο και το χωριό Φυτά και το εστιατόριο Αγγερινό, που ζούμε εδώ οι δυο μας. Όπως βλέπετε, είμαστε όλο το χωριό εμείς εδώ. Είναι το 50% και το άλλο 50% είμαι εγώ. Έτσι. Σε μείναμε από άλλους κατοίκους, τα δυο σας τέλος? Τέλος, ναι. Από τον Οκτώβριο είμαστε οι δυο μας. Ναι, φεύγουνε, ναι. Μέχρι και το Μάιο. Και πώς είναι η ζωή έτσι που είστε μόνοι? Γεμάτοι πελάτες είναι συνέχεια. Γεμάτοι πελάτες. Είναι οι δυο τους και δεν προλαβαίνουν να εξυπηρετούν. Το καλοκαίρι πάρα πολύ, το χειμώνα λιγότερο. Για το χειμώνα όμως το λέω. Δηλαδή θες να πεις μια καλημέρα σε ένα γείτονα? Ναι, πάμε και τους βρίσκουμε εμείς στα άλλα χωριά. Ωραία. Αρμένικες βίζιτες, βεγγέρες, πες το σε ποια γλώσσα θέλεις. Γεια σας, ερχόμαστε επίσκεψη. Ακριβώς. Εμείς είμαστε ανοιχτά Σαββάτο και Κυριακή, οπότε έρχεται κόσμο στο χωριό και τα λοιπά, γιατί το είναι και η εκδρομή. Είναι σαν κάτι στην Αθήνα να πηγαίνει σε κάποιο χωριό. Μια χαρά που λέει. Είναι τόσο όσο έχεις την ηρεμία. Άμα θέλεις κάτι, 2 βήματα είναι η πόλη τώρα της Χίου. Δεν είναι. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή από το να μετακινηθεί στην Αθήνα εδώ, το να κάνει 30 χιλιόμετρα είναι τίποτα. Φίλε, Καλάδι και Φυσιά και 1,5 ώρα. Εσύ 1,5 ώρα αλλάζεις και νησί, πας και παραδίπλα. Εγώ εστιατόριο Αγγερινό, Φυτά, χώρα, 33 χιλιόμετρα σε 20. Όποιο του φαίνεται ρημιά, ακούς αυτό που λέει. Δηλαδή δεν το κάνουν λάθος τα παιδιά. Λάθος το κάνουμε εμείς. Καθόλου, ναι. Οι πραγματικοί ήρωες ήθελα να πω ότι είστε εσείς. Εγώ όποτε κατεβαίνω Αθήνα λέω είστε ήρωες. Μπράβο παιδιά που μπορείτε να είστε εκεί. Εμείς εδώ κάνουμε όμορφα πράγματα, μαγειρεύουμε. Περιμένουμε τώρα κόσμο για τις γιορτές. Θα είμαστε ανοιχτά και τις 15 μέρες, από τις 19 Δεκεμβρίου. Η οικογένεια θα έρθει ή τα έχουν τα μαγαζιά τώρα? Ο ένας ο γιος είναι στην Αθήνα, στην Ηλιούπολη. Ναι. Το άλλο ο γιος ζει στις Βρυξέλλες και δεν θα μπορέσει γιατί και εκείνος είναι σεφ, αλλά το έχει ανεβάσει το επίπεδο και με πειράζει και με κοροϊδεύει. Δεν πιστεύω ότι ασχολείται με μοριακή κουζίνα. Να φέρεις μοριακή κουζίνα στα Φυτά, να τρελανέ μας. Ναι, να κάνεις σφαιροποίηση στο λουκάνικο. Είναι μπροστά. Θα αντιλαμβάνεσαι? Φίλε, άμα γίνει αυτό να κατέβω, σταματήστε να κατέβω. Να κάνουμε ένα γαλακτομπούρεκο λουκάνικο. Γαλακτομπούρεκο λουκάνικο. Alternative. Πάμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ωραία πράγματα είναι μπροστά μας. Λοιπόν, εδώ έχω ετοιμάσει εγώ, έχω ανοίξει ένα φυλλό, η Αγγέλα είναι διακοσμητικό. Εγώ δοκιμάζω πάντα. Η Αγγέλα είναι δοκιμάστρια δηλαδή, ρε φίλε. Ναι, βέβαια. Και δημόσιες σχέσεις πόρτα. Αν δεν δώσω εγώ το OK δεν το βγάζει. Άρα γενική, καλά το είπα, γενική διεύθυνση. Λέει, Στεφ, προχώρα. Πες το προσωπικό να γράψει αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πολύ ωραία τυρόπιτα με χειροποίητο φύλλο και τσοπανίσιο ξερονίσιο στο επάνω. Η γέμιση του είναι με αλκότυρο και κατσικίσιο τυρί τύπου φέτας. Τα χόρτα τι είναι, τα χόρτα τι είναι? Τα χόρτα είναι άγρια χόρτα του Μουνού που μάζεψε χθες η Αγγέλα. Τα χεράκια μου, έτσι. Το Μουνό. Εξαιρετικά χόρτα, καταπληκτικά. Σεφ, συγγνώμη, αλλά εγώ θα ξεκινούσα από τα άγρια χόρτα του βουνού. Έτσι ακριβώς. Δεν το φαίνεται πολύ κοντά γιατί είναι πολύ άγρια. Ναι. Εδώ έχουμε τα ματοπιτάκια που είναι καταπληκτικά με τυρί γέμιση. Να πω, να καταγγείλω ότι μου έχετε πει ένα μεγάλο ψέμα ότι είσαστε μόνοι στο χωριό. Έχετε βάλει τεχνητή νοημοσύνη και κουνάει την κάμερα? Όχι, έχουμε τη σερβιτόρα μας. Λοιπόν, εσείς και σερβιτόρα. Εδώ έχουμε ένα χειροποίητο λουκάνικο, μοσχαρίσιο εξαιρετικό με καραμελωμένο κρεμμύδι κτλ. Βέβαια θα φτιάξουμε πολύ όμορφα πράγματα.
τώρα που περιμένουμε και τον κόσμο και θα είμαστε 15-20 μέρες ανοιχτά. Και περιμένουμε όλους να έρθουν στοιχείο να περάσουν ωραία. Είναι μια ευκαιρία τώρα που είναι κλειστοί και οι δρόμοι στην Αθήνα να πάρουν το αεροπλάνο και σε 20-25 λεπτά να βρίσκονται στοιχείο με φθηνά εισιτήρια αν προλάβουν και κλείσουν τώρα με 40 και 50 ευρώ. Παιδιά, πραγματικά είναι μια αποκάλυψη οικείος και για μένα που δεν είμαι από εδώ. Και συνεχώς με εκπλήσει, έχει πολύ ωραίο κόσμο. Όπως βλέπετε και εμάς, ο κόσμος εδώ της Χίου μας στήριξε πάρα πολύ και τον αγαπάμε και τον ευχαριστούμε. Και βιώνουμε αυτή την αγάπη και τη χαρά καθημερινά. Και αυτό είναι κάτι Γιώργο μου, όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε, μικροί που ήμασταν με σορτσάκια. Το θυμάστε. Δεν σε ήξερε κανείς. Τώρα έχεις γίνει προορισμός. Δηλαδή, άμα πληκτρολογήσεις ο βοηθός της Αγγέλας, βγαίνει στη σόμπα απευθείας. Πήρα τα μετάλλια σερί. Γεια, πες του, αν δεν ακούει ο φίλος, θα κάνει και 2 πλάνα το μαγαζί, δείτε τι ωραίο που είναι. Ναι, γύρισε λίγο το... Για να ξέρετε πού θα πάτε να φάτε Χριστούγεννα πρωτοχρονιά. Ωραία χριστουγεννιάτικα. Για σήμερα ακόμα ο κόσμο δεν έχει, διότι είμαστε, πώς το λένε, το μεσημεράκι. Ναι. Νωρίς. Ωραίο, ζεστό και πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον έξω. Εξαιρετικό. Καταπληκτικό. Ο ορεινός όγκος του Χίου είναι μοναδικός. Είναι μοναδικός. Μαζεύουμε αμανίτες και φτιάχνουμε πολλές συνταγές με τον αμανίτη της Χίου εδώ και φτιάχνουμε όμορφα πράγματα γενικά. Κάνα γλυκό φτιάχνετε ή τίποτα? Έχουμε και γλυκάκι και γαλακτοκούρεκο φτιάχνουμε. Επειδή έχω μια θεωρία ότι πρέπει να φύγει ο κόσμος ελαφρύς από το εστιατόριο, τα γλυκά που θα φτιάξω θα είναι τάρτα λεμόνι. Μπράβο. Με τα λεμόνια εδώ, τα κιότικα που είναι εξαιρετικά αρωματικά λεμόνια. Μπράβο. Και θα φτιάξουμε και ένα cheesecake με φρούτα από το δάσος, φραγκοστάφυλλα, πατόμουρα. Βρίσκουμε. Έχει και εδώ στο χωριό. Να πω, παιδιά, όσοι πάτε να φάτε, κάντε μέχρι, δώστε παραγγελία. Μετά βγείτε, κάντε μια βόλτα στο χωριό να δείτε τη φύση, να τα δείτε όλα. Πραγματικά το παροτρύνουμε κι εμείς, γιατί έχει τώρα που έχει βρέξει και πολύ, έχει πολλούς ξεροπόταμους οι οποίοι έχουν γίνει απίστευτα ποτάμια και η φύση είναι κάτι καταπληκτικό πια, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα μανιτάρια τα έμαθες, τελικά τα ξεχωρίζεις, έτσι? Ναι. Δοκιμάζω πρώτα εγώ. Όλα τρώγονται, αλλά περισσότερα μια φορά. Είσαι και δοκιμάστρια, δηλαδή τη σκληρή δουλειά γυναίκα. Πες αγάπη μου, δοκίμασε λίγο το μανιταράκι αυτό. Την βλέπεις ότι είναι κανονική στο πεντάριτο. Δεν στα σερβίρω. Αυτό κάνει, ναι. Δεν με συμφέρει. Κάποια φορά με ρωτάνε, μου λένε εκεί πέρα 2 άτομα και τα λοιπά, πώς ζείτε, όπως μου ρωτάτε και εσύ και κάνω πλάκα αστείευοντας, λέω, παιδιά, ο παράδεισος ήταν παράδεισος γιατί είχε 2. Πολύ σωστό. Σοφός. Πολύ σωστό. Γράφτε να το χρησιμοποιούμε. Έτσι, θα το λέω κι εγώ. Θα το λέω. Τώρα, πέραν όλων αυτών, να πούμε και κάτι πολύ σοβαρό. Το γεγονός ότι είστε οι δυο σας, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μόνο οι δυο σας. Σας κάνει να έρχεστε πιο κοντά και είστε πιο κολλητοί ή κατά διαστήματα τέλος πάντων υπάρχουν και εντάσεις? Κοίταξε, το βασικό είναι να υπάρχει. Άμα μου ξεκινάς από εκεί, ξεκατάλαβα. Μην πούμε σε λεπτομέρειες. Μα δες τι όμορφο ζευγάρι, είναι αποκλείεται. Νομίζω έρχονται πιο κοντά. Δεν μπορεί η κάμερα να δείξει κάτω που μου πατάει το πόδι συνέχεια. Κατάλαβες. Είναι συνέω. Αγγέλα, εγώ είμαι μαζί σου. Υπάρχει ζευγάρι που δεν θα τσακωθεί. Άμα είναι όλη μέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Μα είναι να τσακωθεί. Κάντε να της πει τώρα να φύγω να πάω στη μαμά μου. Πού να πάει? Πήγε. Μέχρι την ελιά την ημερονόβια θα χάσει και να γυρίσει. Πρέπει να ξέρει να τσακώνεσαι. Σωστό κι αυτό. Σωστό. Το πιο σημαντικό αυτό. Ιστορία τύπη. Έτσι που λέτε. Μπράβο σας. Να είστε γεμάτοι Χριστούγεννα πρωτοχρονιά, να περάσετε καταπληκτικά και να δούμε τις δουλειές που έχετε μπλέξει με τα παιδιά σας. Πότε θα ανταμώσετε όλοι σαν οικογένεια. Ο ένας μαγειρεύει από εδώ, ο άλλος μαγειρεύει και ο άλλος ασχολείται με την πορειακή κουζίνα. Έχει μεγάλη σημασία να έχουν την υγεία τους και να κάνουν αυτό που θέλουν. Και να είναι ευτυχισμένα τα παιδάκια τους. Φεύγουμε και πάμε και τους βλέπουμε και περνάμε ώρες μαζί. Αντί να έρθουν αυτοί, πάτε εσείς και τελείωσε και όλη η ιστορία. Πάμε εμείς πραγματικά. Είναι ουσιαστικά και είναι πάρα πολύ ωραία. Καλή όρεξη στους ταξιδιώτες και τους χιώτες τώρα το μεσημεράκι που θα ανηφορήσουν. Σας περιμένει. Το εστιατόριο Αγερινό πάντα θα προσπαθούμε να δίνουμε το καλύτερο με πολύ αγάπη, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε ευτυχισμένοι και είστε. Μπράβο. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε μια φορά. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά. Είναι τρομεροί τύποι, παιδιά. Ναι. Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες. Ξέρεις τι επιχειρήσεις έχουν φτιάξει και τι μαγαζιά έχουν φτιάξει? Παράτησαν στημένες επιχειρήσεις τώρα. Στην εστίαση. Τα παράτησαν όλα και πάμε στοιχείο. Πάρτε, παιδιά, εσείς κάνετε ό,τι θέλετε.
Στοιχείο. Και κατάφεραν και πέτυχαν και εκεί. Είναι από τους προορισμούς. Καλοκαίρι ως επιτοπλίστων, Πάσχα, καλοκαίρι, Πάσχα και το τώρα, ας πούμε, Χριστούγεννα, έτσι. Αλλά είναι πολύ ωραίος προορισμός. Πάρα πολύ ωραίος. Και πολύ ωραίες διαφημίσεις που έχουμε. Καταπληκτικές. Νοστιμότατες. Μοριακές.